Βρέθηκε την ιστάτη η χρυσή τομή για την υπόθεση με την εταιρεία λεωφορείων Ζήνων στη Λάρνακα. Οι εργαζόμενοι, λόγω μη καταβολής του μισθού τους για τον μήνα Δεκέμβριο, είχαν εξαγγείλει επαόριστον απεργία στις 8 Ιανουαρίου. Κάτι τέτοιο θα παρέλυε τη Λάρνακα. Γι' αυτό και ο Υπουργός Μεταφορών Γιάννης Καρούσος ανέλαβε δράση, πραγματοποιώντας έκτακτη σύσκεψη τόσο με τις συντεχνίες των εργαζομένων, όσο και με την εταιρεία. Δεν πρέπει να ταλαιπωρούμε ούτε τους εργαζόμενους, αλλά ούτε και τους πολίτες. Μέσω της οποιασδήποτε απεργίας. Σύμφωνα με τον Γιάννη Καρούσο, έχει συμφωνηθεί πως εάν οι μισθοί καταβληθούν μέχρι την Τρίτη, κάτι που αναμένεται να γίνει, η απεργία δεν θα πραγματοποιηθεί. Εμείς καταβάλαμε κανονικά τα ποσά που έπρεπε να καταβάλουμε στην εταιρεία με βάση και τους ελέγχους που κάνουμε. Τώρα όμως η εταιρεία δεν πλήρωσε ένα μισθό όμως. Τέλος, ανέφερε πως μια εταιρεία που σέβεται τους εργαζόμενους της πρέπει να καθίσει, να συζητήσει και να βρει λύσεις.